Χολέβας. Είδε την κίνηση του Μιραλάς. Υπόδειξη για offside. Αμπτούν. Ωραία σέντρα, ο Μπέλμπεργκ, ο Αναστασόπουλος, ο Μοδέστο γυρίζει, offside. Υπόδειξη του βοηθού. Μετά την κεφαλιά του Μπέλμπεργκ. Τζιμπούρ. Πολύ ωραία με μία για τον Αμπτούν. Ανεβαίνει και ο Μιραλάς από αριστερά. Ο Τζιμπούρ κατεβάζει, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Αναστασόπουλος σε κόρνερ. Υπόδειξη για offside. Ο Ορμπάιδ, έξω η μπάλα. Κόρνερ. Ηλιάδης. Και έγινε λάθος, πήρε ο Μιραλάς. Τον περιμένει ο Μαϊστόροβιτς, συγκλίνει ο Μιραλάς, ο Αναστασόπουλος του λέει όχι. Κόρνερ από τον Πεντοδήμο. Σέντρα του Αμπτούν, η κεφαλιά του Μαρκάνο. Η σέντρα του Χολέβα, η κεφαλιά πάνω στον Αναστασόπουλο από τον Αμπτούν. Ο Μανιάτης, ο Μιραλάς κατέβασε και τσίπησε την μπάλα, ο Μαϊστόροβιτς σε κόρνερ. Ο Ορμπάιθ με μία στο Μανιάτη. Αναστασόπουλος σταθερά στο 62. Ο Τζιμπούρ δεν είναι offside αυτή τη φορά. Αποφεύγει τον αντίπαλό του, από πλάγια δεν μπορεί να νικήσει τον Αναστασόπουλο. Αμπτούν. Ο Τσίγκας δεν απομάκρυνε, το σουτ στην κίνηση out. Ο Ορμπάιθ. Ο Χολέβας χαμηλά, ο Μιραλάς θέλησε να βρει τον Τζιμπούρ. Ο Ορμπάιθ κλέβει, δοκάρι. Ο Μιραλάς out. Διπλή μεγάλη ευκαιρία του Ολυμπιακού στο 75. Μίχος. Ο Χολέβας, ο Γιάντσης είδε την μπάλα μπροστά του, ο Ιωάννου κάνει το σουτ. 1-0 η Κέρκυρα στο 80. Αυτό που λέγαμε στο πρώτο ημίχρονο, ότι η Κέρκυρα απλώς περιμένει τον Ολυμπιακό στην άμυνα και ψάχνει τη μία ευκαιρία. Της δόθηκε με τον Γιάντσι να πασάρει τη στιγμή που έπρεπε και τον Ιωάννου να σκοράρει για τους φιλοξενούμενους. Και ο Χολέβας πάει και ο Ορμπάιθ. Κανείς πίσω. Ο Καζίμ είδε την μπάλα μπροστά του. Out. Ευκαιρία του Ολυμπιακού για την ισοφάριση στο τρίτο των καθυστερήσεων. Με τον Καζίμ Ρίτσαρτς. Τώρα κίτρινη κάρτα, μία ακόμη για καθυστέρηση. Κόκκινη. Αποβολή για την Κέρκυρα που μένει με 10 παίκτες στο φινάλε της αναμέτρησης λόγω της αποβολής του Κοντοδήμου με δεύτερη κίτρινη κάρτα.